αυτό το Πνεύμα το Άγιο είναι να μας καθαρίζει από πάσης κυλίδος, από πάσης κυλίδος. Αυτό μας βοηθάει να προσευχηθούμε, αυτό μας βοηθάει να αντιληφθούμε και να ερμηνεύσουμε τας γραφάς, αυτό μας βοηθάει σε παν έργων αγαθών. Το Πνεύμα του Άγιο είναι μαζί τας αρετάς, πίστη, πραότητα, εγκράτητα, χριστότητα, τα πάντα τα δίδει το ένα και το αυτό το Πνεύμα του Άγιο. Εάν οι πιστοί γνώριζαν περί τίνους πρόκειται, δεν θα είπαν ποτέ από την Εκκλησία, ούτε από εσπερινό. Όχι θα διάλεγαν τις ημέρες για να έρθουν όποτε νομίζουν και ό,τι ώρα νομίζουν κλπ, χωρίς να έχουν ευλόγους αιτίας να δυσκολεύονται. Θα έρχονται και στον εσπερινό και στον όρθρο, θα ερχόσαν στην Εκκλησία. Διότι το έχει τόσο πολύ ανάγκη το Πνεύμα του Άγιον ο άνθρωπος. Υπάρχουν στον κόσμο τράπεζες αίματος. Και αν συμβεί κάτι, θα τρέξουμε αμέσως να πάρουμε 1-2-5 μπουκάλες αίμα από την τράπεζα αίματος. Υπάρχει και τράπεζα πνεύματος, που είναι η Εκκλησία. Δεν υπάρχει έξω στην αγορά το Πνεύμα του Άγιον. Δεν αγοράζεται, δεν πουλιέται. Δεν είναι αντικείμενο συναλλαγής. Θα έρθει στην Εκκλησία, εδώ θα το λάβεις το Πνεύμα του Άγιον. Και κατεξοχήν δια της Θείας Κοινωνίας. Γι' αυτό λέγεται Θεία Κοινωνία, Θεία Επικοινωνία. Πολλοί ερχόμεθα στην Εκκλησία, αλλά τυπικός. Ερχόμεθα απλώς για να σταθούμε ή να πάρουμε ένα αντίδωρο. Πνεύμα Άγιο δεν παίρνουμε. Πνεύμα το Άγιον είναι στο σώμα και το αίμα του Χριστού. Ώστε γενέστε της μεταλαμβάνω, συνειδνή ψυχής κλπ. Εις άφεσεν αμαρτιών, εις Πνεύματος Αγίου κοινωνία. Δεν κοινωνεί λοιπόν ο πιστός για τον α ή β λόγο. Είτε διότι δεν θέλει να εγκαταλείψει τα αμαρτία σου, είτε δεν θέλει να μετανοήσει, να εξομολογηθεί κλπ. Ή άλλες προλήψεις έχει, ή κακώς το έχει πιάσει το πράγμα. Πνεύμα Άγιον δεν λαμβάνει. Και είναι δύσκολα έπειτα χωρίς την χάρη του Πνεύματος του Αγίου ο άνθρωπος να επιτύχει τα αρετάς, αυτές τις οποίες είναι τόσο καλές και τις θέλουμε και για τον εαυτό μας και για τους άλλους και για τα παιδιά μας και για τους πάντας. Ζητάμε από τους ανθρώπους αρετάς χωρίς Πνεύμα Άγιο. Είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου οι αρετές.